and 1/3 Entertainment. Alex. Speeda. Βάζω φουρνέλο, επιλογή το launch control. Διακόπτη ανοιγμένο, φανάρι πράσινο να ανάψει. Περιμένω κι ας είναι γράμμα. Εγώ να πάω, καρφώνω πρώτη και φεύγω. Δυο ταχύτητες μπροστά, κολοδάχτυλο ψηλά. Δεν σε παίρνει λάκαμα, βγάλε φλας δεξιά. Άσε τους γρήγορους να πάρε μπροστά και στην πιες το τσάι. Πως πέρασες το jackpot, bye bye. Κυκλοφόρησες στη μαύρη, ότι έσπασες μοτέρ. Την περασμένη Τρίτη τώρα είσαι στο 0. Ρεζίλι γίνες πάλι και τώρα θες μπουκάλι. Με δάνειο από Eurobank και βγαίνεις money money. Και τσίμα είσαι για φούντο στο λιμάνι. Καλύτερα να πάρεις τον πούλο όπως κι οι άλλοι. Έχω άλογα πολλά και τρελά κυβικά. Σε κάθε αλλαγή οι άκαυτες μου παίρνουν φωτιά. Είναι τρόπος ζωής, δεν είναι μόδα, είναι σπορ. Φωτιά ο κινητήρας και το σύστημα στη διάπασον. Τρόπος ζωής, να εκφραστώ και να εκφραστείς. Οδήγα για ένα απόγειο